Πατέρα! Πατέρα! Αν είχα τη λαλιά του Ορφέα σαν τραγουδό να μ' ακολουθούν οι βράχοι και με το λόγο να μαζεύω εκείνους που θα ήθελα, με αυτά θα προσπαθούσα. Μα τώρα εγώ τα δάκρυά μου θα δώσω. Η τέχνη μου είναι αυτή και άλλη δεν ξέρω. Και για κλαρίκεσία στα γόνατά σου κρεμνώ από σένα το κορμί μου. Πλάσμα της μάνας μου για σένα. Και οικετεύω. Θάνατο πρόωρο μη μου δώσεις. Είναι γλυκό το φως να βλέπεις. Μη με πιέσεις στον κάτω κόσμο να την κρίσω. Πρώτη σε έκραξα εγώ, πατέρα. Παιδί σου εμένα εσύ. Στα γόνατά σου πρώτη κάθισα εγώ. Και σου δώσα να νιώσεις τη χαρά. Και τη χαρά σε σένα βρήκα. Και μου έλεγες ποιος ξέρει. Παντρεμένη και ευτυχισμένη θα σε δω, παιδί μου, να ανθοβολάει η ζωή σου όπως μου αξίζει. Και σου έλεγα απ' τα γένια σου που τώρα αγγίζω και έτησα. Και σένα άραγε εγώ, στο σπίτι το δικό μου θα ταξιωθώ να σε φιλεύω γέρο για αντίχαρη των κόπων που έχεις κάνει για την ανατροφή μου εσύ, πατέρα. Αυτά όλα τα θυμούμαι εγώ. Μα εσύ τα λησμονείς και θέλεις να με σφάξεις. Στον Πέλοπα σε ορκίζω μη το κάμεις. Και στο γονιό σου τον Ατρέα. Και ακόμα στη μάνα μου. Που αφού με πόνους με γέννησε λαβαίνει κι άλλο πόνο. Τι μπαίνω εγώ στο Αλέξανδρου το γάμο και της Ελένης. Και χαμό δικό μου πως έγινε, πατέρα μου, έτσι. Δες με, δώσ' με ένα βλέμμα, ένα φιλί. Από σένα αυτά έκανα θυμούμαι σαν πεθάνω να σ' λέω τη γνώμη δεν σ' αλλάξουν. Εσύ μικρέ αδελφέ, σαν τι βοήθεια να δώσεις στους δικούς σου. Κλάψε ωστόσο κι εσύ και τη ζωή στην αδελφή σου οικέτεψε ο πατέρας να χαρίσει. Η συμφορά και τα παιδιά τη νιώθουν. Να, σιωπηλό πατέρα σε οικετεύει. Πόνεσέ με, λυπήσου τη ζωή μου. Στα χέρια σου δυο οικέτες. Δυο δικοί σου απλώνουν τα χέρια τους. Πουλάκι άπλερο αυτός. Σε πεταμένη άλλη. Ένα θα πω, γιατί λόγοι όλοι πέφτουν. Το φως αυτό γλυκό στον άνθρωπο είναι να το θωρεί. Και ο κάτω κόσμος πίκρα. Τρέλα είναι ο πόθος του θανάτου. Κάλια ζωή άδεια, παρά θάνατος ωραίος.